Πάμε αμέσως, κυρίες και κύριοι, στο Υπουργείο Εξωτερικών. Φαίνεται ότι είναι έτοιμοι για τις δηλώσεις οι κύριοι Σερκέη Λαβρόφ και Διασκεψη Κασουλιδης. And his delegation to Cyprus. I already briefed Mr. Lavrov about the current state of the negotiations on the Cyprus problem, also expressing our appreciation for the unremitting principal position of the Russian Federation. Εκφράζουμε την εκτίμησή μας για την σταθερή θέση της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Έχει κρίσιμο ρόλο στο Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, όχι μόνο στη λήψη της ορθής απόφασης, αλλά και της διαμόρφωσης της απόφασης. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα έχει την ευκαιρία να μιλήσει περισσότερο με τον κύριο Λαβρόφ. Περαιτέρω μιλήσαμε για την εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων μας και τις πολιτικές της Τουρκίας στην περιοχή που παρεμποδίζουν λύση του Κυπριακού. Στις συνομιλίες μας έχουμε αξιολογήσει και θα συνεχίσουμε στο γεύμα τη συνεργασία μας σε διάφορους τομείς, από οικονομικούς τομείς αλλά και σε διεθνή φόρα. Θα προωθήσουμε επίσης την οριστικοποίηση διαφόρων συμφωνιών για να διευρύνουμε το νόμιμο πλαίσιο συνεργασίας των διακυβερνήσεων μας, των οικονομιών μας και των κοινωνιών μας. Θα συζητήσουμε επίσης διεθνή θέματα αμοιβαίου ενδιαφέροντος, την κατάσταση στην Ουκρανία και την ανάγκη για πλήρη εφαρμογή της Συμφωνίας Μίνσκ και αν χρειαστεί τις διεργασίες της τριμερούς ομάδας. Επίσης στην ατζέντα μας είναι το θέμα της Συρίας. Θα θέλαμε να δούμε μια διαδικασία μετάβασης στη Συρία, της οποίας να ηγούνται οι Σύριοι, η κυβέρνηση από τους Σύριους για τους Σύριους. Τέλος, οι σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης Ρωσίας θα συζητηθούν σήμερα εν ώψη και της επικείμενης επίσκεψης της υπάτου αρμοστού Μογκερίνη στη Μόσχα. Ελπίζουμε να υπάρξει αρκετή πρόοδος που να επιτρέπει την επαναξιολόγηση της όλης κατάστασης και πρόοδου σε αυτό. Και παραδίδω στον Υπουργό Λαβρόφ. Θα μιλήσει στα ρωσικά ο κύριος Λαβρόφ για τα ρωσικά μου. Έχουμε διεξάγει πολύ χρήσιμες διαπραγματεύσεις. Η Κύπρος είναι συνεταίρος μας μέσα από τα χρόνια. Οι σχέσεις μας βασίζονται πάνω σε ειλικρινά συναισθήματα φιλίας αλλά και πολιτισμικού και θρησκευτικού πεδίου. Είμαστε ικανοποιημένοι με τον πολιτικό διάλογο. Έχουμε δηλώσει με ικανοποίηση ότι την τελευταία χρονιά το διμερές εμπόριο έχει εισμικρύνει, αλλά σε γενικές γραμμές έχει αναπτυχθεί.
Έχουμε συζητήσει επαφές μεταξύ Υπουργείων Εξωτερικών σε συνεργασία και με διεθνείς οργανισμούς. Έχουμε επίσης αναθεωρήσει ανθρωπιστικές και εκπαιδευτικές ανταλλαγές που θα μπορούσαν να αρχίσουν και πολλούς Ρώσους και πολλούς Κύπριους. Στην διεθνή ατζέντα η Μόσχα βλέπει κοινές διεθνείς προκλήσεις объединительной повестки дня, а не продолжение вот той конфронтационной политики, которую мы наблюдаем со стороны некоторых западных стран. Και η διεθνής πρόκληση της διεθνούς τρομοκρατίας απαιτεί κοινή πολιτική, τη χάραξη κοινής πολιτικής. Ο πόλεμος εναντίον της τρομοκρατίας απαιτεί μια ομαλοποίηση της κατάστασης στη Βόρεια Αφρική, αλλά πρωτίστως στη Συρία. Площадки Астаны совместно с Турцией и Ираном, а также с участием наблюдателей от Соединенных Штатов, ООН и Иордании. Έχουμε αναφέρει στους Κύπριους φίλους μας για τις ρωσικές προσπάθειες στη Γενέβη σε συνομιλίες με την Τουρκία και το Ιράν. Ситуация на Украине, здесь, как сказал господин министр, у нас единая позиция, необходимо досконально, полностью выполнить Минские договоренности. Έχουμε κοινή άποψη όσον αφορά την κατάσταση στην Ουκρανία, όπως είπε και ο Κύπριος Υπουργός Εξωτερικών. Έχουμε μία θέση που πρέπει να εφαρμόσουμε σαν ένα πακέτο. Ωστόσο, πρόσφατες ενέργειες της Ουκρανικής κυβέρνησης έχουν δείξει ότι αυτή δεν είναι είτε διατεθειμένη είτε ικανή να προχωρήσει. Οι ενέργειες αυτές δείχνουν ότι οι αρχές αυτές βρίσκονται κάτω από μεγάλη πίεση από τα πιο ριζοσπαστικά τμήματα της κοινωνίας. Блокирование работы средств массовой информации и интернет-ресурсов, имея в виду и атаку на церковь, попытки государства вмешиваться в дела церкви. Αυτό που εννοώ είναι ότι διενεργούνται επιθέσεις εναντίον γλωσσικών μειονοτήτων στην Ουκρανία και επιθέσεις, προσπάθειες παρέμβασης σε θρησκευτικά θέματα. По организации работы по выполнению Минских договоренностей в рамках контактной группы и по функционированию специальной мониторинговой миссии на Украине. Έχουμε μαζί συζητήσει και υποστηρίξει ότι οι προσπάθειες στην ομάδα επαφής Μίνσκ πρέπει να υποστηριχθούν και να τελεσφορήσουν. Кипрской проблемы мы выступаем за прочное, жизнеспособное, всеобъемлющее урегулирование на основе резолюции Совета Безопасности ООН и договоренностей между обеими кипрскими общинами. Η Ρωσία έχει επαναλάβει τη δέσμευσή της προς μια δίκαιη λύση του Κυπριακού, περιεκτική, δίκαιη και βιώσιμη λύση του Κυπριακού, με βάση τις αποφάσεις στα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και τη συμφωνία των δύο κοινοτήτων. Αγγίξαμε τα θέματα σχέσεων Ευρωπαϊκής Ένωσης Ρωσίας και εδώ δεν μπορούμε να πούμε ότι είμαστε ικανοποιημένοι.
равноправное, взаимоуважительное. Ενδιαφερόμαστε να επαναφέρουμε τη συνεργασία στη βάση των ίσων δικαιωμάτων, συνεργασίας και αμοιβαίου σεβασμού. Και γι' αυτό πρέπει οι Βρυξέλλες να πάψουν να ακολουθούν μια μονόδρομη πορεία. Президента Российской Федерации передавали в Еврокомиссию наши идеи неофициальные о том, как можно будет выправлять отношения, передавали идеи о том, чтобы наладить контакты между Евразийской экономической комиссией и Еврокомиссией. По-прежнему будем готовы обсудить реакцию на эти документы, которые пока не последовало. Πριν από περισσότερο από 1,5 χρόνο, στο επίπεδο Προέδρων, έχουμε μεταφέρει στην Ευρωπαϊκή Ένωση τις ιδέες μας για να ομαλοποιήσουμε τις σχέσεις και να προωθήσουμε τη συνεργασία μεταξύ της Ευρασιατικής περιοχής και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και περιμένουμε ακόμα. К той группе стран, которые выступают за преодоление нынешнего ненормального положения. Έχουμε εκφράσει την ευγνωμοσύνη μας στους φίλους μας στην Κύπρο για το ότι εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι μια από τις χώρες που προωθούν την ομαλοποίηση αυτής της μη ομαλής συνεργασίας. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, λέει ο Υπουργός Εξωτερικών της Κύπρου. Τρεις ερωτήσεις. Από το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων η πρώτη ερώτηση. Μια ερώτηση για τον Υπουργό Λαβρόφ. Η τουρκική πλευρά επιμένει στο να συνδέει τις ενεργειακές εξελίξεις στην Κύπρο με τις συνομιλίες προς λύση και κάποιοι προβλέπουν κάποιο θερμό επεισόδιο αυτό το καλοκαίρι εάν η κυπριακή κυβέρνηση δεν εγκαταλείψει τα σχέδια της για εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων και πώς μπορεί να αποφευθεί αυτό και τι μπορεί να πράξει η Ρωσία και ποια μηνύματα μπορούν να διαβιβαστούν στην Άγκυρα. Можем только подтвердить, что любые спорные вопросы должны решаться в правовом поле через поиск согласия вовлеченных сторон. Это в полной мере относится и к той ситуации, которую вы упомянули. Μπορούμε να επαναλάβουμε ότι όλα αυτά τα θέματα και οι ιδέες προς συζήτηση πρέπει να συζητηθούν μέσα στο νομικό πλαίσιο. Το έχω ήδη πει αυτό. Πιστεύουμε ότι σε μια τέτοια περίπτωση υπάρχει ανάγκη για να αποφυγεί της χρήσης βίας. Και ελπίζουμε ότι όλοι θα επιλέξουν αυτή την οδό. Αυτό το θέμα προέκυψε, λέει ο κύριος Κασουλίδης, στη συνάντησή μας. Δεν είμαι διατεθειμένος να πω δημόσια το τι έχουμε συζητήσει, αλλά υπάρχει μια αλληλοκατανόηση ότι ο διεθνής νόμος, ο νόμος της θάλασσας των Ηνωμένων Πολιτειών, των Ηνωμένων Εθνών πρέπει να ισχύσει. Η δεύτερη ερώτηση από το Russia 24. Сергей Викторович, у меня вопрос к вам. В преддверии первого рабочего турне Дональда Трампа его окружение сообщает о рассмотрении Вашингтоном инициативы о создании среди стран Персидского залива что-то наподобие альянса НАТО. Как вы могли бы оценить перспективы такого предложения для безопасности в регионе? Спасибо. Russia 24, I would like to ask the following question. We heard from Mr. Trump and from sources in Washington that there is an initiative from Ακούσαμε από πηγές στη Washington ότι αναπτύσσεται μια πρωτοβουλία να δημιουργηθεί μια συμμαχία στις γραμμές του ΝΑΤΟ στον Περσικό κόρπο. Οι απόψεις σας?
к тому, чтобы вопросы международной безопасности, которые касаются всех, решать через узкие, закрытые военно-политические блоки. Σε γενικές γραμμές βλέπουμε αρνητικά οποιασδήποτε διεθνείς διενέξεις να αποφασίζονται και κλεισμένων των θυρών από μια ομάδα εθνών αντί από όλα τα έθνη. Мы предпочитаем дождаться, когда это мероприятие состоится и когда будет больше ясности о том, о чем идет речь. Υπάρχουν πολλές εικασίες τώρα, τόσο στον τύπο, όσον αφορά το περιεχόμενο των διαπραγματεύσεων μεταξύ του Πρόεδρου των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, και των αντιστοίχων του στη Μέση Ανατολή. Όταν υπάρξει περισσότερη διαφάνεια, τότε μπορούμε να το συζητήσουμε. Можно решать только на коллективной основе, на инклюзивной основе, с участием всех, без исключения так называемых игроков, без попытки кого-то изолировать. Είναι θέμα αρχής ότι τα θέματα αυτά είναι πολύ περίπλοκα. Τα θέματα στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική πρέπει να λύνονται συλλογικά με όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη, χωρίς να αποκλείεται κανένα. В отношении между странами региона на этноконфессиональной основе. Φυσικά είναι πολύ σημαντικό να μην προσπαθούμε να βάζουμε σφήνες μεταξύ των διαφόρων χωρών στην περιοχή. Και από το Associated Press. Yes. Hi, sir. To Mr. Lavrov, I'd just like your thoughts on the recent controversies surrounding the reported passing of classified information to Russian officials by the U.S. President. Όσον αφορά την μεταφορά εμπιστευτικών εγγράφων από αρχές των ΗΠΑ στις ρωσικές αρχές, έχει λεχθεί ότι αυτό δεν είναι καθόλου κακό και υπάρχει και η σκέψη ότι ίσως να είναι καλύτερα να μοιράζονται περισσότερες πληροφορίες όσον αφορά την διεθνή τρομοκρατία παρά λιγότερες. Τα σχόλια σας εδώ. Ο πρόεδρος Πούτιν εξέφρασε τον εαυτό του πάνω σε αυτό το θέμα μετά τις διαπραγματεύσεις στο Σότσι, αλλά μια και γύρεται ξανά το θέμα, μπορώ να σας πω τα ακόλουθα. Многие американские средства массовой информации работают на основе принципа, который был популярен и распространен в Советском Союзе. Έχω την εντύπωση ότι πολλά μέσα μαζικής ενημέρωσης των ΗΠΑ παίρνουν τη θέση ότι βρισκόμαστε ακόμη στον καιρό της Σοβιετικής Ένωσης. Ήταν παλιά ένα αστείο στη Σοβιετική Ένωση, υπήρχε η Pravda, που το καλούμενη η αλήθεια, και υπήρχε και η Izvestia. Η Pravda δεν υπήρχαν ειδήσεις, η Izvestia, και στην Izvestia δεν υπήρχε Pravda, αλήθεια. Έχω την εντύπωση ότι πολλά μούμουε των ΗΠΑ ακολουθούν ακόμη αυτή την τακτική. Мы читаем в ваших газетах о том, что главное обвинение сосредоточено на следующем. Now, as for the crux of the matter, we do not comment on hearsay, but we do read U.S. newspapers. Όσον αφορά την ουσία τώρα, δεν σχολιάζουμε εξακοής μαρτυρίες, αλλά διαβάζουμε τις εφημερίδες και έχουμε την απόψη μας. Неуловимой взрывчаткой компьютеры, ноутбуки, айпады и так далее. Well,
Σύμφωνα με τις εφημερίδες αυτές, το μυστικό που αποκαλύφθηκε είναι ότι οι τρομοκράτες είναι σε θέση να τοποθετούν μη ανιχνεύσιμα εκρηκτικά μέσα σε φορητά κομπιούτερ, σε λάπτοπ. О запрете для пассажиров из 7, по-моему, стран Ближневосточного региона проносить на борт любые электронные устройства. Εξ όσων θυμάμαι, ίσως 1 ή 2 μήνες προτού απαγορεύσει η διακυβέρνηση Τραμπ τα λάπτοπ, τους φορητούς ηλεκτρονικούς υπολογιστές από 7 χώρες της Μέσης Ανατολής, ήταν συνδεδεμένο άμεσα με την τρομοκρατική απειλή. Αν μιλάτε γι' αυτό, δεν υπάρχει κανένα μυστικό εδώ. Thank you. Okay. Shall we then proceed? Λοιπόν, είχαμε συνδεθεί, κυρίες και κύριοι, με το Υπουργείο Εξωτερικών. Παρακολουθήσαμε την κοινή δημοσιογραφική διάσκεψη που έδωσαν ο κύριος Λαβρόφ και ο κύριος Κασουλίδης. Υπενθυμίζουμε, βρίσκεται στην Κύπρο ο κύριος Λαβρόφ για διήμερη επίσκεψη και αύριο θα είναι και η συνάντηση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Η ώρα που έχουμε για τη συνάντηση είναι 12, δεν ξέρουμε αν θα υπάρξει οποιαδήποτε αλλαγή και βεβαίως και αύριο το από μέρα σε μέρα θα είναι μαζί σας για όλες τις εξελίξεις, λεπτό προς λεπτό. Σας ευχαριστώ.